Και κύριοι, την απόψινή μας εκδήλωση λαμπρύνει με την παρουσία του το Λύκειο Ελληνίδων Πατρών. Λίγα λόγια μόνο για την ιστορία του θα διαφωτίσουν τους ελάχιστους που δεν έχουν παρακολουθήσει τη μακρόχρονη και αξιόλογη πορεία του στα πολιτιστικά πράγματα της πόλης μας. 2 χρόνια μετά την ίδρυση του Λυκείου των Ελληνίδων Αθηνών, το 1911, ιδρύεται από την κυρία Κατίνα Μάρκου και άλλες πατρινές κυρίες το παράρτημα του Λυκείου Ελληνίδων Πατρών. Κύριος σκοπός του ήταν η επιμόρφωση των νέων κοριτσιών, μετέπειτα μητέρων, και η καταπολέμηση του αναλφαβητισμού. Για την εξοικονόμηση των απαραίτητων πόρων, οργανώνει εκδηλώσεις όπως παιδικές γιορτές, παραστάσεις, εκθέσεις ζωγραφικής και μαθήματα ελληνικών παραδοσιακών χωρών. Αυτό το έργο διακόπτεται απότομα στο τέλος της δεκαετίας του 1920 από πυρκαγιά που κατέστρεψε τα πάντα, στολές, αρχεία και άλλα πολύτιμα υλικά. Η φωνή του Λυκείου σίγησε για χρόνια. Πολύ αργότερα, άτομα με ψυχικό σθένος ανέλαβαν την επανίδρυση του Λυκείου Ελληνίδων Πατρών. Το 1976 επανιδρύεται από την αείμνηστη Ολίβια Σόκαρη και στη νέα αυτή περίοδο λειτουργίας του Λυκείου Ελληνίδων Πατρών δίδεται ιδιαίτερη φροντίδα στη διάσωση παραδοσιακών πολιτισμικών στοιχείων του ελληνικού πολιτισμού μέσα από την διδασκαλία των ελληνικών χωρών, των δημοτικών τραγουδιών και την γνωριμία με τις ελληνικές παραδοσιακές φορεσιές. Σταδιακά δημιουργούνται τμήματα λαογραφίας, ρυθμικής, μουσικής, ζωγραφικής, ηματιοθήκη και βιβλιοθήκη. Στα 37 και πλέον χρόνια της συνεχούς δραστηριότητάς του στον χώρο των λαϊκών παραδόσεων στην νοτιοδυτική Ελλάδα, το Λύκειο της πόλης μας έχει να παρουσιάσει ένα σημαντικό έργο που τάραξε τα λιμνασμένα νερά της πολιτιστικής ζωής των πατρών αμέσως μετά από την επανεμφάνισή του. Η εφορία ελληνικών χωρών παίζει πρωτεύοντα ρόλο. Δημιούργησε τμήματα ελληνικού παραδοσιακού χορού, ηματιοθήκης, ρυθμικής, μουσικής, ζωγραφικής, κοπτικής ραπτικής και βιβλιοθήκης. Η πρώτη παρουσία του χορευτικού τμήματος έγινε το έτος 1977 στο Δημοτικό Θέατρο Πατρών. Από τότε ακολούθησαν πολλές εκδηλώσεις τόσο στον ελληνικό όσο και στον ευρωπαϊκό χώρο. Η πρώτη εμφάνιση του χορευτικού τμήματος στο εξωτερικό έγινε το έτος 1981 στο χωριό Καλημέρα της Απουλίας. Ήταν το πρώτο ελληνικό συγκρότημα που επισκέφθηκε το χωριό της Νότιας Ιταλίας. Η ανωδική πορεία συνεχίζεται με τη συμμετοχή του σε διεθνή φεστιβάλ αφήνοντας τις καλύτερες εντυπώσεις. Επίσης, η χορευτική ομάδα λαμβάνει μέρος σε πολλές εκδηλώσεις στην πόλη των Πατρών, με αποκορύφημα τις αξιόλογες παραστάσεις που διοργανώνει στο Αρχαίο Οδείο της Πάτρας, στο Θέατρο Πάνθεων, στο Θέατρο Απόλλων και στο Συνεδριακό και Πολιτιστικό Κέντρο του Πανεπιστημίου Πατρών. Όλα τα επιτεύγματα είναι αποτέλεσμα σωστής και στενής συνεργασίας της Προέδρου, της Εφόρου των Ελληνικών Χωρών, καθώς και όλων των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου, επίσης και του αξιόλογου δασκάλου παραδοσιακών χωρών, κ. Δημήτρη Ηλία, και σε συνεργασία με μαθητές κάθε ηλικίας δημιουργούν ένα μοναδικό αποτέλεσμα διατηρώντας τις ελληνικές παραδόσεις του λαού μας.